Hello and welcome to my channel. Today you will hear and read the 4th chapter of the book, The Adventure of Nikos. Before we start with the new chapter, let me show you the answers to the questions of the previous one. If you haven't already watched the previous chapter, you can do so by clicking on the button on the top right. Make sure to subscribe to my channel and like the video to help me in my development. I appreciate your support and I hope you enjoy watching. Κεφάλαιο 4. Ο θρύλος του χαμένου θησαυρού. Τη νύχτα, ο Νίκος τριφογύριζε στο κρεβάτι του, ανυπομονώντας να ξημερώσει. Ο μυστηριώδης ηλικιωμένος και τα λόγια του είχαν καρφωθεί στο μυαλό του. «Ξέρετε, κάποτε υπήρχε ένας παλιός θρύλος», είχε πει. Αλλά δεν είχε αποκαλύψει τίποτα παραπάνω. Είχε αφήσει την περιέργειά τους να φουντώσει, δίνοντάς τους ραντεβού για την επόμενη μέρα. Το πρωί ο Νίκος έτρεξε να βρει τους φίλους του. Η Ελένη και ο Κώστας τον περίμεναν ήδη στο γνωστό τους σημείο, δίπλα στη μεγάλη καρδιά της πλατείας. «Δεν μπορούσα να κοιμηθώ χθες», είπε η Ελένη κουνώντας τα χέρια της ζωηρά. «Τι να είναι αυτός ο θρύλος?» «Πιστεύετε ότι έχει σχέση με το νόμισμα που βρήκαμε?» «Πιθανότατα», είπε ο Κώστας, σταυρώνοντας τα χέρια του. «Αλλά ποιος είναι στα αλήθεια αυτός ο γέρος? Από πού τα ξέρει όλα αυτά?» Ο Νίκος έβγαλε το νόμισμα από την τσέπη του και το κοίταξε προσεκτικά. Το φως του ήλιου έκανε τα φθαρμένα του γράμματα να λάμπουν ανεπαίσθητα. «Μόνο ένας τρόπος υπάρχει για να μάθουμε», είπε αποφασιστικά. «Πάμε». Τα τρία παιδιά διέσχισαν την πλατεία και κατευθύνθηκαν προς το παγκάκι όπου είχαν συναντήσει τον ηλικιωμένο την προηγούμενη μέρα. Το βρήκαν να κάθεται εκεί, όπως και πριν, με το παλιό του καπέλο ριγμένο ελαφρώς μπροστά, σαν να τους περίμενε. Όταν τους είδε, χαμογέλασε. «Καλή σας μέρα, παιδιά», είπε με ζεστή φωνή. «Ήρθαμε όπως μας είπατε», απάντησε η Ελένη, χωρίς να μπορεί να κρύψει τον ενθουσιασμό της. Ο γέρος έγνεψε αργά. «Όπως περίμενα», είπε. «Λοιπόν, ελάτε να καθίσετε, έχω μια ιστορία να σας πω». Τα παιδιά έκατσαν δίπλα του, έτοιμα να ακούσουν. «Λένε», ξεκίνησε ο γέρος, «πως πριν από πολλά χρόνια ένας πλούσιος έμπορος πέρασε από το χωριό, μεταφέροντας έναν θησαυρό ανεκτήμητης αξίας. Φοβούμενος ληστές αποφάσισε να τον κρύψει κάπου στο δάσος. Όμως πριν προλάβει να επιστρέψει για να τον πάρει, εξαφανίστηκε μυστηριωδώς. Κάποιοι λένε ότι χάθηκε, άλλοι ότι κάποιος τον πρόδωσε. Από τότε κανείς δεν κατάφερε να βρει το θησαυρό του». Ο Νίκος ένιωσε την καρδιά του να χτυπάει πιο γρήγορα. «Και το νόμισμά μας μπορεί να ανοίξει εκείνον τον θησαυρό?» ρώτησε με ανυπομονησία. Ο γέρος τον κοίταξε προσεκτικά, σαν να ζύγιζε τα λόγια του. «Ίσως», απάντησε ενιγματικά, «αλλά προσέξτε, όποιος ψάχνει για χαμένους θησαυρούς συχνά βρίσκει περισσότερα από όσα περιμένει». Τα παιδιά αντάλλαξαν βλέμματα. «Ξέρετε κάτι άλλο?» ρώτησε η Ελένη. Ο γέρος έγειρε το κεφάλι του ελαφρώς στο πλάι. «Υπάρχει ένα παλιό ημερολόγιο», είπε σιγανά. «Κάποιος το κράτησε πριν χαθεί ο έμπορος. Αν το βρείτε, ίσως βρείτε και την αλήθεια». «Και πού είναι αυτό το ημερολόγιο?» ρώτησε ο Κώστας, γεμάτος ενθουσιασμό. Ο ηλικιωμένος χαμογέλασε, σηκώθηκε αργά από το παγκάκι και πριν απομακρυνθεί είπε: «Ψάξτε εκεί που ο χρόνος σταματά». Τα παιδιά έμειναν να τον κοιτούν σαστισμένα. «Τι σημαίνει αυτό?» ψιθύρισε η Ελένη. Ο Νίκος έσφιξε το νόμισμα στη χούφτα του. «Μάλλον πρέπει να το ανακαλύψουμε», είπε αποφασιστικά.